Ένα. Ακούγομαι. Όπα, γάζ. Εντάξει, τώρα το έχουμε. Πάμε. Αγαπητοί, χωρίς μουσική. Μου βάλε κάτι, ρε παιδί μου. Κάτι πιο light δεν έχουμε γενικά. Πρόσκληση, να σου πούμε. Εντάξει. Τώρα τελείωνε. Όταν καθυστερούσε πριν. Καλά, θα τα πούμε μετά. Αγαπητοί γονείς και κηδεμόνες, η Διεύθυνση και ο Σύλλογος Καθηγητών του 3ου Γυμνασίου Θέρμης, σε συνεργασία με τους μαθητές και τις μαθήτριες της 3ης τάξης του σχολείου, σας προσκαλούν στην τελική αποφοίτηση, η οποία θα πραγματοποιηθεί στον προαύλιο χώρο του σχολείου μας τη Δευτέρα 17 Ιουνίου και ώρα 7:30. Πολλή μουσική, από ηλεκτρική κιθάρα μέχρι χοροδία. Τραγούδια. Θα κάνουμε ρεζίλι τα παιδιά σας στο Πανελλήνιο με φωτογραφίες από την τρίμερη. Μπουφές με άφθονο φαγητό. Άντε, σας φτιάξαμε πάλι. Πολύς χορός. Και εσείς θα χορέψετε, πουλάκια μου. Θα σας ξεποδαριάσουμε. Πηγαίνετε κανένα γυμναστήριο πιο πριν, μην κυνηγάμε κανένα γόνατο με τα βραδιάτικα, κρίμα είναι. Και δεν αποκαλύπτω τίποτα άλλο γιατί θα με δείρουν. Τι έγινε? Παρεκάρατε και καλά εντωμεταξύ, μην έχουμε κανένα τύχημα, τόσοι άνθρωποι θα είμαστε. Ποιος ξέρει τι έγινε τώρα εκεί. Με είδαν και έπαθα ένα τύχημα, να μου το θυμηθείτε. Αγαπητή κυρία Διευθύντρια, αγαπητοί μας καθηγητές, αγαπητοί γονείς, πρωταγωνιστές αυτής της βραδιάς, αλλά και της ζωής μας, είμαστε εμείς οι μαθητές. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε όλους για τον αγώνα που δώσατε, ο καθένας από την πλευρά του. Η μέρα αυτή είναι μια μοναδική στιγμή, αποτυπωμένη βαθιά στη μνήμη της μαθητικής μας ζωής, γεμάτη συναισθήματα και όνειρα. Θα ξεκινήσουμε το πρόγραμμά μας με ένα χαιρετισμό από τη Διευθύντρια του σχολείου μας, κυρία Δημοπούλου Καρίνα. Χειροκρότημα! Σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να γιορτάσουμε μια σημαντική στιγμή στη ζωή των μαθητών μας. Είναι λοιπόν το τέλος μιας αξέχαστης πορείας που ζήσατε 3 χρόνια εδώ μαζί μας. Τα 3 αυτά χρόνια λοιπόν που ζήσατε γίνατε ένα, αντιμετωπίσατε δυσκολίες, εμπόδια, αλλά καταφέρατε να τα ξεπεράσετε με θάρρος, με πείσμα και επιμονή. Κάθε σας βήμα, κάθε σας επιτυχία και κάθε σας αποτυχία επίσης ήταν ένα πολύτιμο μάθημα και ελπίζουμε ότι σας έκανε πιο δυνατούς και πιο όριμους. Σε κάθε σας βήμα βρισκόταν πίσω σας οι γονείς σας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ λοιπόν και σε αυτούς, πρώτα απ' όλα για την υπομονή τους σε αυτή την περίεργη ηλικία. Ένα χειροκρότημα για τους γονείς. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για τους καθηγητές μας. Για αυτούς που είναι σήμερα εδώ, για αυτούς που πέρασαν τα 3 χρόνια. Το ταξίδι αυτό δεν τελειώνει εδώ. Αντίθετα, μόλις τώρα ξεκινάει. Ένα πράγμα θα σας πω, ένα νομικό που μου αρέσει πολύ. Μην φοβάστε να ονειρεύεστε και να θέτετε υψηλούς στόχους. Να στοχεύεις ψηλά στο φεγγάρι. Ακόμα και αν αποτύχεις, θα βρεθείς ανάμεσα στα αστέρια. Περάσαμε την καγκελόπορτα αυτού του σχολείου. Βρεθήκαμε ξένοι σε ένα τμήμα με άλλα 20 παιδιά, τα οποία παρόλο που δεν γνωρίζαμε, έπρεπε να περάσουμε μαζί 3 χρόνια της ζωής μας. Κληθήκαμε λοιπόν να κάνουμε νέους φίλους, να συνηθίσουμε τους πολλούς διαφορετικούς καθηγητές και το κυριότερο, να μάθουμε τα περίεργα επίθετά τους, τα οποία μετατρέπαμε σε παρατσούκλια. Πέρασαν έτσι λοιπόν οι πρώτοι μήνες και αρχίσαμε να γνωριζόμαστε με τους συμμαθητές μας και να συνηθίζουμε τους ρυθμούς του γυμνασίου. Ο λόγος αυτός έχει ως σκοπό να αναπολύσουμε τις καλές και μόνο στιγμές. Πριν από 613 ημέρες ή 14.712 ώρες, περάσαμε στη Δευτέρα Γυμνασίου. Διέφερε όμως αυτή η χρονιά από την προηγούμενη. Είχαμε πετάξει για τα καλά τις μάσκες, γνωριζόμασταν μεταξύ μας, δεν ήμασταν πλέον τα πρωτάκια και σιγά σιγά αρχίσαμε κι εμείς να μπαίνουμε στο άνθος της εφηβείας μας. Όλα τα παραπάνω συντέλεσαν στο να μετατραπούμε στα μάτια των καθηγητών, ίσως και στην πραγματικότητα, από μικρά και άκακα πρωτάκια σε φασαριόζοι και ανήσυχοι. Και πριν από 249 ημέρες ή 5.976 ώρες, έφτασε η χρονιά που όλοι περιμέναμε και που τώρα δεν θέλουμε να τελειώσει. Ήμασταν πλέον οι μεγάλοι του σχολείου. Ήμασταν άνετοι με τους καθηγητές και επιτέλους ήμασταν εμείς που δίναμε συμβουλές στους μικρότερους για το γυμνάσιο. Και κάναμε ό,τι θέλαμε. Σχεδόν. Στο βάθος αγνοφαίνονταν το Λύκειο. Δεν μας ενδιέφερε όμως. Όλοι κοιτάγαμε να περάσουμε όσο καλύτερα μπορούσαμε αυτή τη χρονιά. Και νομίζω το καταφέραμε. Το γυμνάσιο, αλλά ειδικότερα η 3η Γυμνασίου νομίζω, θα μας μείνουν αξέχαστα.
Είναι νομίζω η πρώτη φορά που οι περισσότεροι από εμάς στεναχωριόμαστε επειδή τελειώνει μια σχολική χρονιά. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω προσωπικά έναν τους καθηγητές που με αντέξανε για 3 ολόκληρα χρόνια. Και τώρα που μπορώ να τους ζητήσω ένα συγγνώμη για την όποια φασαρία και βλακίες έκανα στο μάθημα. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συμμαθητές μου που μοιραστήκαμε μαζί όλα αυτά τα χρόνια, όλες αυτές τις στιγμές. Θα μου λείψετε όντως όλοι ανεξαιρέτως. Είναι αλήθεια πως το σχολείο είναι το δεύτερο σπίτι μας, τουλάχιστον για μένα, γιατί το Γ6 ήταν, είναι και θα είναι η οικογένειά μου. Πριν από 5 λεπτά ή 300 δευτερόλεπτα άρχισε αυτό το λόγο. Και τόση ώρα προσπαθώ να πω ένα πράγμα. Αντίο γυμνάσιο! Και μετά από αυτά τα συγκινητικά που μας είπατε, είναι καιρός να ακούσουμε και από τους γονείς, από το Σύλλογο Γονέων, να έρθει κάποιος εκπρόσωπος να μας πει και αυτό στο χαιρετισμό του. Αγαπητοί μας μαθητές της Γ' τάξης, αγαπητοί γονείς, ήρθε η στιγμή να χαιρετήσετε το γυμνάσιο. Ήρθαμε εδώ και 3 ολόκληρα χρόνια, κατά τα οποία αγωνιστήκαμε με κοινούς στόχους και αυτό μας έδεσε σε μια κοινή πορεία. Άλλοτε το σχολείο ήταν η κύρια πηγή γνώσης. Σήμερα οφείλει να οδηγεί τους μαθητές σε δρόμους ανακάλυψης της γνώσης, να καλλιεργεί την κριτική σκέψη, να τους παροτρύνει να ερευνούν. Παράλληλα όμως στοχεύει και στη διαμόρφωση χαρακτήρων. Σήμερα περισσότερο από ποτέ έχουμε ανάγκη από ανθρώπους και ανθρωπιά. Φυλάξτε για πάντα στην καρδιά σας όλες τις καλές στιγμές. Κάντε όνειρα, βάλτε στόχους και παλέψτε για αυτά με αρχές και ιδανικά. Μέρος του συλλόγου σας ευχόμαστε υγεία και καλή επιτυχία στο νέο δρόμο που ανοίγετε μπροστά σας. Τώρα θα ακούσουμε ένα σόλο ηλεκτρική κιθάρα από το συμμαθητή μας Βαβαδέρη Ανδρέα, μαζί με τη συνοδεία μαθητών του Πρώτου Γυμνασίου Θέρμης, που τους ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή τους. Τώρα θα παρακολουθήσουμε ένα σόλο κλασικής κιθάρας από τη συμμαθήτριά μας Μακρύ Μαρία. Ένα χειροκρότημα.
Τώρα θα ακούσουμε το τραγούδι από τη χοροδία του σχολείου μας. Θα βρεθούμε ξανά, τα μαθητικά τα χρόνια, ο πιο καλός ο μαθητής και η ζωή είναι ωραία. Με τους συμμαθητές μου να κάνω αστεία και τους καθηγητές μου κοιτάζουν καχύποτα. Τα μαθητικά τα χρόνια δεν τα αλλάζω με τίποτα. Εδώ αρχαία μου θάλασσα, ξέρεις τι βάσα να τραβήξα. Εδώ θα μου σπίλει τα γέρι, ένα γράμμα απ' τα όρατα μέρη. Ο χαμένος ο λόγος, ο πιο ζεστός, σε φέρει σκάλπος στο λόγο. Θα βρεθούμε ξανά όταν όλα θα έχουν περάσει. Στην πατρίδα φίλια και κουράγιο να πεις τι ξεχάσει. Θα βρεθούμε ξανά όταν όλα θα έχουν αλλάξει. Στην πατρίδα φίλια και κουράγιο να πεις μην ξεχάσει. Θα βρεθούμε ξανά, θα βρεθούμε ξανά. Μα τότε στο τετράδιο βαθμό έπαιρνα 10. Και στη ζωή πήρα 0, τα φταίει μια γυναίκα. Ο πιο καλός, ο μαθητής ήμουν άλλος στην τάξη. Οι δάσκαλοι με είχανε μην έτσι και μισθάξει. Πες μια μέρα κι απ' το φως
Δεν θα σε βολέψω, μια και πέρασε από εδώ πέρα, θα σε αφήσω έτσι. Κάτσε. Ούτε πόδια, ούτε χέρια, ούτε να ανοίξει τα μάτια του. Σε παλικάρι το λες εσύ αυτό. Αν ήταν έτσι στα παλικάρια, άντε άιντε. Σκάσου ρε κυρία μου, επιστήμη να θέλει. Πώς θα γίνει. Άντε, άντε τώρα. Μπράβο, κούκλα μου. Baila tu cuerpo, alegría,